Γεια σας. Καλώς ήρθατε σε αυτή τη σειρά μαθημάτων εκμάθησης του Ιτάλιο. Κατά τη διάρκεια των βίντεο που θα ακολουθήσουν, θα προσπαθήσουμε να σας δώσουμε μία γεύση των δυνατοτήτων και της λειτουργικότητας του λογισμικού, αναλύοντας και αυτοματοποιώντας το σενάριο μιας ενέργειας που κάλλιστα μπορεί να παρουσιαστεί επί καθημερινής βάσης σε μία εταιρεία. Τα μαθήματα που θα παρακολουθήσετε έχουν επιμεληθεί από την IST για λογαριασμό της ΕΛΑΚ, της Εταιρείας Ελεύθερου Λογισμικού. Πριν μπούμε σε λεπτομέρειες σχετικά με τη λειτουργία και το σχεδιασμό του σεναρίου αυτού, ας δούμε ποιο είναι το λογισμικό που χρειαζόμαστε, τι επιλογές έχουμε και τι χρειάζεται για να το εγκαταστήσουμε. Το Ιτάλιο είναι διαθέσιμο στην Community και στην Enterprise έκδοση. Εμείς για τις ανάγκες αυτού του μαθήματος θα χρησιμοποιήσουμε την Community. Πριν κατεβάσουμε το Ιτάλιο, θα πρέπει να δούμε τι ανάγκες έχει αυτό από το σύστημά μας. Χρειάζεται τουλάχιστον 200 MB ελεύθερα στο σκληρό μας, 512 MB μνήμης και JDK 1.5 ή 1.6. Πηγαίνοντας στο site της Intalio, στο community site, το οποίο είναι στο community.intalio.com, μπορούμε να κατεβάσουμε τον Intalio Designer και τον Intalio Server. Αυτά είναι στα downloads, όπου εδώ βλέπουμε τις τελευταίες εκδόσεις για το Designer και για το Server. Πρώτα πρέπει να κατεβάσετε τον Intalio Designer για τη δική σας πλατφόρμα. Είτε αυτή είναι Windows, είτε είναι Linux ή Mac. Πατώντας το download, αποδέχεστε τους όρους και κατεβάζετε τον installer του Intalio. Εγώ για να σώζουμε χρόνο δεν θα τον κατεβάσω, τον έχω ήδη στον υπολογιστή μου. Τώρα πηγαίνοντας πίσω στα downloads, μπορούμε να διαλέξουμε την τελευταία έκδοση του Intalio Server. Πάλι πατώντας το download, αποδεχόμαστε τους όρους και μπορούμε να διαλέξουμε την τελευταία έκδοση του Intalio Server. Σε zip μορφή αυτή τη φορά. Θα σας συμβούλευα να τα αποθηκεύσετε σε κάποιο σημείο του υπολογιστή σας που δεν έχει κενά, όπως είναι ο SE. Εδώ βλέπουμε τον Intalio Designer και τον Intalio Server. Ανοίγουμε το Designer και το Intalio.exe. Αυτός είναι το Intalio Designer. Αφού εγκαταστήσετε την Java στον υπολογιστή σας, θα πρέπει να σετάρετε τα environmental variables, τα οποία λένε σε οτιδήποτε Java-based λογισμικό που να βρει τις βιβλιοθήκες της Java. Εδώ βρίσκουμε τα environmental variables, τα οποία ανοίγουν και του δείχνουμε την τοποθεσία. Java Home για το Java Developer Kit και για το Runtime Environment θα χρειαστείτε το JRE Home. Ανοίγοντας ένα command prompt, μπορούμε πλέον να τρέξουμε και να σετάρουμε τον Intalio Server. Πηγαίνουμε στην τοποθεσία που βρίσκεται ο Intalio Server
και πηγαίνουμε στα extras. Εδώ τρέχουμε το Groovy BAT ESH, όπου μπορούμε να αλλάξουμε το port που θα τρέχει ο Intalio server. Για παράδειγμα το change http port.groovy κάνει αυτή τη δουλειά. Στην ουσία το default είναι το 8080. Τώρα πηγαίνοντας πίσω μπορούμε να πάμε στο bin, όπου τρέχουμε από εκεί το startup. Και πλέον ο Intalio server έχει ξεκινήσει.